Οι συγγενείς. Ξέρεις όλοι, είναι ωραίο να βγαίνεις στην εξοχή, να βρίσκεσαι στη φύση. Συμφωνώ, Σταν. Ναι, είναι πολύ ωραία. Καλοσύνη τους που τα ξαδέλφια σου μας κάλεσαν να πάμε για επίσκεψη. Μου στείλανε και χάρτη για να τους βρούμε εύκολα. Τώρα θα πλησιάζουμε το βουνό Big Hawk. Λέει να συνεχίσουμε την πορεία στο βουνό, μα να προσέχουμε τον καταράκτη. Τώρα μου το λες, Σταν. Να έχεις στο νου σου τις οδηγίες που σου έδωσαν. Ωραία όλοι. Ο χάρτης λέει να πάμε προς το ποταμάκι, να ανεβούμε στο γεφύρι και... Δεν είναι οδηγίες αυτές που μου δίνεις. Άσε εδώ, θα βρω εγώ τον δρόμο. Εδώ λέει να προχωρήσουμε μέχρι την άκρη του γκρεμού. Όλοι. Ναι, Στάνλεϊ, τι θέλεις? Λέω να περπατήσουμε από εδώ και πέρα. Λέει να περπατήσουμε από εδώ και πέρα. Φαίνεται ζεστό και φιλικό σπιτάκι. Ναι, Στάνλεϊ, θα τους ρωτήσουμε πώς θα πάμε. Καλημέρα, καλέ μου άνθρωπε. Ψάχνουμε για κάποιο φίλο μας. Πώς τον λένε το φίλο σου, ξένε? Λόρελ. Το ακούσατε, παιδιά? Το ακούσαμε, πατέρα, είναι ο μεγάλος μας εχθρός. Ναι, είναι Λόρελ. Κάντε το καθήκον σας, λοιπόν. Αυτό ήτανε το φιλικό σπιτάκι, Στάουν. Με συγχωρείτε, μπορείτε να μας πείτε που μένει ο φίλος μας ο κύριος Τζεμπ Λόρελ? Λόρελ, χρόνια έχει να πατήσει Λόρελ εδώ. Άρπα τους, Λόρελ. Πάρε τους. Αρχίζω να καταλαβαίνω τι γίνεται. Όταν ακούνε το όνομα Λόρελ γίνονται θηρία. Εμπρός, να διώξουμε τους Λόρελ από τη γη μας. Μπορεί να σωθούμε εδώ μέσα. Βαστάτε, παιδιά, μπήκαμε στη γη των Λόρελ. Σταμάτησαν όλοι. Δεν την ξαναπαθαίνω εγώ. Αυτή τη φορά δεν θα ξαναπούμε το όνομα Λόρελ. Καλημέρα σας, κύριε. Λέγομαι Όλι Χάρντι. Χάρντι, και τολμάς να πατήσεις στο χωράφι μου. Ακούσε εκεί οι θράσους που το έχουν. Τώρα θα δείτε. Εμείς οι Λόρελ πολεμάμε τους Χάρντι και θα τους πολεμάμε μέχρι να πεθάνουμε. Απάνω τους, παιδιά. Δίνεις ήθελα τις επισκέψεις στο σόι σου. Λυπάμαι όλοι. Επάνω τους, παιδιά, επάνω τους. Πώς και κυνηγάμε τους ίδιους ξένους. Αυτοί οι πρωτευουσιάνοι μας κάνανε φάρσα. Απάνω τους τότε. Δεν ήξερα ότι είχες και εσύ ξαδέρφια εδώ όλοι. Ούτε κι εγώ το ήξερα. Τουλάχιστον καταφέραμε να μονιάσουμε τους Λόρελ και τους Χάρντι. Κι ας τρέχουμε τώρα για να σώσουμε τη ζωή μας. Απάνω τους, πρωτευουσιάνους.